λες εσύ του λόγου σου, που τρέχεσαι. Και τι σε νοιάζει εσένα, άντρα μου? Τι θα πει τι με νοιάζει εμένα, άκου ηλίθια ερώτηση. Δεν φαντάζομαι να νομίζεις ότι γύρισα με κανέναν εραστή. Όχι, γιατί ίσως να μην ήταν μόνο ένας. Αυτό μπορείς να το διαπιστώσεις και μόνος. Πώς? Να μύρισε τα μαλλιά μου. Έχω άρωμα. Μπα, δίχως άρωμα γυναίκα δεν πηγαίνετε. Εγώ ποτέ. Μω τι μας λες, προχτές που είχαμε κοκό δεν είχες. Μου είχε τελειώσει. Και το ήθελα πολύ. Και τότε ποιος ο λόγος που ξεπόρτισες πρωί-πρωί και αθόρυβα σαν κλέφτρα και πήρες και το κουστούμι μου. Μια γνωστή μου, μια φίλη μου, έστειλε και με φώναξε νυχτιάτια γιατί την πιάσα πόνη. Και δεν μπορούσες να μου το πεις πριν φύγεις. Τι θα πρωτόκανα, βρε άντρα μου, εσένα θα κοίταζα ή αυτή την κακομοίρα θα έτρεχα να βοηθήσω. Να πας, δεν σου είπε κανένας να μην πας, αλλά έπρεπε να μου το πεις. Μπα, κάποιο λάκκο έχει φάβα. Το κρυφό κρύβει κακό. Στορκίζομαι στον Απόλλωνα. Στη Δήμητρα. Έφυγα όπως ήμουν. Η γυναίκα που ήρθε να με πάρει μου λέει κάνε γρήγορα, πονάει. Ήταν ανάγκη να βάλεις τα δικά μου ρούχα. Δεν μπορούσες να βάλεις τα δικά σου. Πάρα με σκέπασες καλά με τη ρόμπα σου και έφυγες. Και μ' άφησες εκεί σαν λείψανο. Μόνο λουλούδια και κεριά που δεν μου βάλες. Έκανε κρύο καημένη. Ξέρεις τι κρυουλιάρα και φιλάστερη που είμαι. Φοβήθηκα μην αρπάξω καμιά πούντα. Και πήρα το σακάκι σου. Εσύ χρυσέ μου. Ήσουν οχοκουλιασμένος κάτω από τα σκεπάσματα. Και τα παπούτσια και αυτά για να μην αρπάξεις καμιά πούντα τα πήρες. Και το καπέλο. Καλέ φοβόμουν να μην συναντήσω κανένα κλέφτη τέτοια ώρα και μου πάρεις το σακάκι σου. Να, προχτές κλέψανε τον πιτσαρά. Ποιον? Τον πιτσαδόρο, καλέ, τι σκέφτηκες. Και του πήρανε μια πίτσα, να. Φόρεσε λοιπόν τα παπούτσια και περπάταγα βαριά. Τάπο ντούπα στο λιθόστρωτο για να νομίζουν πως είσαι εσύ. Το ξέρεις ότι χάσαμε ένα τσουβαλιστάρι που θα αγόραζα με την βουλευτική αποζημίωση. Μη σκάς τη ζαχαρένια σου για τέτοια πράγματα. Έκανε αγόρι. Ποιος? Η Η Βουλή? φίλη μου που σου έλεγα. Εσύ τι έκανες? Έγινε η συνεδρίαση. Και βέβαια έγινε. Α, ναι. Ναι. Και τι έγινε? Δεν ξέρεις τι απόφαση πήρανε. Πού να ξέρω εγώ, καλέ, δεν έχω ιδέα. Τιμάσου να φας με την ψυχή σου. Λένε πως δώσανε την εξουσία σε εσάς. Σε εμάς! Να την κάνουμε τι? Να υφαίνουμε? Να κυβερνάτε. Να κυβερνάμε εμείς? Άντε. Μάλιστα. Από εδώ και μπρος θα διαχειρίζεστε εσείς όλες τις κρατικές υποθέσεις. Μεγάλη χάρη σου, Αφροδίτη μου. Επιτέλους θα δούμε λίγη προκοπή σε αυτόν τον τόπο. Σιγά μην δούμε προκοπή σε αυτή τη χώρα. Ωραία, χρέμει τάψου, δεν τούτο. Ωραίο ανέφτωτο μας. Θα δούμε! Γιατί δεν θα τολμάνε πια μερικοί παλιοί άνθρωποι να κάνουν τα έσχη που κάνουν ως τώρα. Τέρμα πια οι ψευδορκίες και οι χαυσχετισμοί. Μη για το όνομα του Δία μου κάνεις τέτοιο πράγμα και χάσω το ψωμί. Ας τι βλέπει να μας πει τη σκέψη της. Τέρμα πια η λοποδυσία και ο φθόνος και το ρηλοφάγωμα. Τέρμα η παρακράτηση ενεχείρων. Δεν θα υπάρχουν πια ούτε φτωχοί ούτε γυμνοί. Αυτά όλα είναι πολύ καλά και ωραία. Φτάνει να μην βγουνε όνειρα. Θα τα αποδείξω. Σας έχω μάρτυρες για να μην μπορεί μετά να με διαψεύσει. Πραξαγόρα, νοικοκύρεψε τη χώρα! Δώσε λύση να βγούμε από την κρίση! Διώξτε τα χρυσά αγόρια και όλα τα άλλα τα λαμόγια! Ο λαός θέλει ψωμί! Απ' την πείνα του έχει πέσει το πουλί! Δώσε στα παιδιά μας πρότυπα σωστά και ιδανικά κι όχι βυζιτούδες, πετρούλες και σκατά! Πάνε και έρχονται οι ηγέτες και τα κάνουνε μαντάρα! Τη μικρή μας Ελλαδίτσα κάντε εσύ Ελλαδάρα! Ότι αυτό που θα προσπάθει να κατοφέρει δεν έχει την παραμικρή αμφιβολία. Το μόνο που φοβάμαι είναι μήπως το κοινό μας προσκολλημένο στις παλιές προκαταλήψεις αρνηθεί να καινοτομήσει. Αν πρόκειται για καινοτομίες, μη φοβάσαι τίποτα. Σαν πως έχουμε και τίποτα άλλη μέρα. Καινοτομούμε και ξεχνάμε τις παλιές συνήθειες. Παρακαλώ μονάχα να μην αρχίσετε τις πρόωρες αντιρρήσεις, ούτε να διακόψετε τον ομιλητή πριν τον ακούσετε ως το τέλος. Μη πραξαγόρα είναι αυτή μωρέ. Ξέρω. Δύο λοιπόν είναι οι βασικές αρχές που προτίθεμαι να εφαρμόσω. Πρώτον, κοινοκτημοσύνη. Δεύτερον, συμμετοχή και ισότητα απολαβών. Όχι να ζει ο ένας μες στα πλούτη και ο άλλος μες στη φτώχεια. Να έχει απέραντες εκτάσεις ο ένας και ο άλλος μήτε δυο φύχες γη να θάψει το κουφάρι. Ο ένας να έχει 100 υπηρέτες και ο άλλος μήτε μια παραδουλεύτρα. Στο εξής, όλοι θα τα έχουν όλα από κοινού και όμοια ο ένας με τον άλλον. Όμοια, δηλαδή πώς όμοια. Αυτό ακριβώς θα έλεγα τώρα, μα πετάχθηκε σαν άντε να μη σου το πω και με διέκοψες. Λοιπόν, το πρώτο μέτρο που θα λάβω είναι να κάνω τη γη, τα λεφτά
και ό,τι άλλο έχει ο καθένας κοινόκτητα. Αντλώντας από αυτή την κοινόκτητη περιουσία, θα αναλάβουμε εμείς οι γυναίκες να σας συντηρούμε. Θα φροντίζουμε για όλα, αλλά με λιτότητα και χωρίς περιττές πατάλες. Και τι θα γίνει με αυτούς που δεν έχουν γη, μα μετρητά, μασίμι και χρυσάφι, πράγματα δηλαδή που κρύβονται εύκολα. Αυτά πώς θα τους τα Θα πάρει. υποχρεωθούν να τα καταθέσουν στο κοινό ταμείο. Μα καλά πες ότι δεν τα καταθέτουν, τι θα τους κάνει. Θα ασκείται εναντίον τους δίωξη για απόκρυψη περιουσιακών στοιχείων. Σάμπος με κάτι τέτοια δεν τα κάνουν τα λεφτά τους. Ναι, μα τώρα έτσι κι αλλιώς θα τους είναι άχρηστα. Άχρηστα. Για κάτω πιο λιανά αυτό. Από εδώ και μπρος, κανείς δεν θα αναγκάζεται να γίνει κλέφτης ή απατεώνας από φτώχεια. Όλοι θα τα έχουν όλα. Ψωμί, κρέας, ζυμαρικά, ρούχα, κρασί, στεφάνια για τα συμπόσια, ακόμα και ραπανάκια για την όρεξη. Τι λόγο θα έχουν λοιπόν να κρύβουν τα λεφτά τους? Θες να πεις ότι δεν ξέρεις ότι οι πιο μεγάλοι κλέφτες είναι οι πλούσιοι. Γιατί κλέβουν δηλαδή, επειδή πεινάνε. Όλα αυτά χρυσέ γινόντουσαν άλλοτε. Με το νέο καθεστώς που θα ζούμε όλοι από ένα και μοναδικό κοινό ταμείο, τι θα τους ωφελήσει να τα κρύψουν? Αν ξέρεις εσύ πες το. Έτσι, για την ποταέκτα. Ξέρω εγώ πια. Βλέπεις λόγω χάρη έναν ωραίο κορίτσαρο. Τρελαίνεσαι και δεν κατηγορείς. Να τρομάρω. Τι κάνεις λοιπόν ένα δωράκι αυτό το κομπόδεμα που έχεις κρυμμένο και την καταφέρνεις. Και συγχρόνως ζεις και από το κοινοταμείο. Στο εξής δεν θα χρειάζονται τέτοιες δωράκια. Οι γυναίκες θα ανήκουν σε όλους τους άντρες. Ο καθένας θα μπορεί να κοιμάται με όποια θέλει και να τις κάνει και παιδιά. Τότε όλοι οι άντρες θα τρέχουν πίσω από τις νέες και όμορφες. Τι θα μου γίνουν οι άλλες. Νομίζεις? Πλάι στις όμορφες θα στέκονται οι άσκημες, οι γριές και οι ξεδοντιάρες. Θέλεις να κοιμηθείς με μια όμορφη, θα υποχρεώνεσαι να πας πρώτα με αυτές. Άμα πάμε πρώτα με μια άσχημη, δεν θα μας σηκώνετε με την όμορφη. Μην φοβάσαι, δεν υπάρχει περίπτωση. Καμιά άσκημη γυναίκα δεν πρόκειται ποτέ να τσακωθεί για το δικό σου έρωτα. Αυτό δεν το κατάλαβα. Για ξαναπες το. Είπα ότι καμιά δεν πρόκειται να σε διεκδικήσει. Είσαι μεγάλος και μικροτσούτσουνος. Είμαι μικρός και μεγαλοτσούτσουνος. Και μικροτσούτσουνος. Κοίτα σου πω, σιγά τη γλύκα. Πώς γίνεται πίπρα αυτού. Πάντως βλέπω πως την κανονίσατε μια χαρά τη δική σας τη δουλίτσα. Φροντίσατε να μην μένει καμία τρύπα βούλωτη. Και δεν μας λες, αφού οι γυναίκες θα αποφεύγουν τους άσχημους και θα τρέχουν πίσω από τους ομορφωνιούς, τι θα τον κάνουνε το δικό τους οι άλλοι άντρες τους? Να σου πω, όλοι εσείς οι σκαρταδούρα θα κάθεστε και θα περιμένετε την ώρα που τελειώνουν τα συμπόσια και ξεκίνονται στον δρόμο όλοι ωραίοι και γεροντεμένοι άντρες και θα τους παίρνετε από πίσω. Και δεν θα αφήνετε καμιά γυναίκα να τους πλησιάσει αν δεν τα αφήσει πρώτα σε όλους τους μικροκαμωμένους και τους άσχημους. Δηλαδή στο εξής η μεγάλη μύθη του Λυσίστρατου θα του δίνει τα ίδια δικαιώματα με τους όμορφους. Βεβαίως, το μέτρο είναι δημοκρατικότατο. Θα σπάσουμε μεγάλη πλάκα με όλους τους φαντασμένους και τους κομψευόμενους όταν θα έρχεται κανένας άξαστος ανθρωπάκος του λαού με χοντροπάπουτσα, που όμως έχει κι άλλα πράγματα χοντρά και θα λέει σε κάποιον: Αγοράκι, μη στέκεσαι μπροστά μου, κάνε πλάι. Θα περάσω εγώ το πρώτο χέρι και πάρτε εσύ για το δεύτερο. Και πώς θα ξεχωρίσει κανείς με αυτό το σύστημα ποια παιδιά είναι δικά του? Είναι ανάγκη. Όλα τα παιδιά ανάλογα με την ηλικία τους θα βλέπουν όλους τους γεροντότερους σαν πατεράδες. Ωραία, καλά. Τότε είναι που θα πέσει ξύλο και στραγγάρισμα. Αφού υπάρχουν τώρα παιδιά που το κάνουν σε έναν άνθρωπο που ξέρουν πως είναι πατέρας τους. Σκέψου τι έχει να γίνει όταν δεν το ξέρουν. Ποιος θα τα εμποδίσει δηλαδή να τον χέζουν πατόκορπα. Όλα τα παιδιά. Τώρα διαφορούν όταν βλέπουν κάποιον να δένει τον πατέρα. Στο εξής όμως όταν βλέπουν ένα νέο να δένει ένα γεροντότερο, θα σκέφτονται ότι μπορεί να είναι ο πατέρας τους και θα επεμβαίνουν να τον σώσουν. Όλα αυτά δεν είναι και άσχημα, αλλά σκέψου να έρθει ξαφνικά ο επίκουρος ή ο λευκόλογος και να με πει μπαμπά, θα μου έρθει κόλπος. Αυτό δεν θα είναι τίποτα μπροστά στο άλλο. Ποιο? Να ερχόταν λέει εκείνος ο σικαμένος, ο αρίστηλος του κινήματος και με την πρόβαση ότι είσαι πατέρας του να πετήσει με το ζόρι να σταθεί να σε φιλήσει. Να στολμήσει και στο συγκυρίζω εγώ, θα φάει φάπα. Ναι, αλλά στο μεταξύ θα σου έχει μείνει ρετσινιά. Μα τι βλακίες λέτε. Αυτός γεννήθηκε προτού ισχύσει ο νέος νόμος. Δεν υπάρχει φόβος ούτε πατέρα να σε πει ούτε και να σε φιλήσει. Μονάχα αυτό μου έλειπε να πάθω. Και δεν μας λες, τα χωράφια ποιος θα τα καλλιέργει? Η δούλη. Εσύ δεν θα έχεις να νοιαστείς για τίποτα. Όταν βραδιάζει θα ντύνεσαι και θα στολίζεσαι και θα βγαίνεις τσάρκα. Θα ντύνομαι, τι θα ντύνω? Με τα ρούχα που έχεις. Στην αρχή τουλάχιστον. Αργότερα θα σου υφάνουμε καινούρια. Επιτρέπετε ακόμα μια ερώτηση, ρε Παξαγόρα, κυρία Πρόεδρε, θέλω να πω. Πες ότι χάνεις μια δίκη. Πού θα βρεις τα λεφτά να πληρώσεις το πρόστιμο? Από το κοινό ταμείο δεν είναι σωστό? Μα δεν θα γίνω